Μύθι του Αισόπου. Η Αλεπού με την κομμένη ουρά. Μια μέρα, μια Αλεπού περπατούσε καμαρωτή στο δάσος. Έτσι αφηρημένη όμως που ήταν, δεν πρόσεξε την παγίδα κάποιου κυνηγού και τσακ, η παγίδα γράπωσε την ουρά της. Πόσο πολύ πόνεσε, έβαλε τα κλάματα από τον πόνο. Έπρεπε όμως να βρει τρόπο να φύγει γρήγορα από εκεί, προτού έρθει ο κυνηγός και τη βάλει στην κλούβα του. Άρχισε λοιπόν να προσπαθεί με όλη της τη δύναμη για να ελευθερωθεί από την παγίδα. Ήταν αδύνατον. Τότε κατάλαβε πως ο μόνος τρόπος για να τα καταφέρει ήταν να κόψει την ουρά της. Την έπιασε λοιπόν και άρχισε να την τραβάει. Να την τραβάει μέχρι που την έκοψε και ελευθερώθηκε. Η Αλεπού χάρηκε που γλίτωσε από την παγίδα, όμως δεν χάρηκε καθόλου που έμεινε χωρίς ουρά. «Υπάρχει Αλεπού χωρίς ουρά», σκεφτόταν. «Τι θα λένε για μένα οι άλλες Αλεπούδες? Θα σκάνε στα γέλια μαζί μου». Πάσχιζε λοιπόν να βρει μια λύση. Περπατούσε και σκεφτόταν. «Το βρήκα», φώναξε κάποια στιγμή. «Θα προσπαθήσω να πείσω όλες τις Αλεπούδες πως είναι καλύτερα να μην έχουν ουρά. Θα τους πω ότι η ουρά δεν είναι πια της μόδας, πως όσες Αλεπούδες έχουν ουρά είναι για γέλια». Μόλις πήρε την απόφασή της, έτρεξε στο ξέφωτο όπου σύχναζαν οι φιλενάδες της, οι Αλεπούδες. Εκείνες, μόλις είδαν την Αλεπού με την κομμένη ουρά, άρχισαν να χαχανίζουν, μέχρι που έβαλαν τα κλάματα από τα πολλά γέλια. Η Αλεπού τις κοίταζε αμίλητη και όταν σταμάτησαν να γελούν, ανέβηκε σε ένα βραχάκι. «Για ακούστε με καλά, φιλενάδες», φώναξε. «Κανονικά, εγώ έπρεπε να γελάω μαζί σας, γιατί πρέπει να ξέρετε πως από εδώ και μπρος θα βάζει τα γέλια όποιος βλέπει Αλεπού με ουρά και όχι χωρίς ουρά». «Τι είναι αυτά που λες?» τη ρώτησαν οι Αλεπούδες. «Καλά, δεν μάθατε τα νέα? Οι Αλεπούδες όλου του κόσμου αποφάσισαν να κόψουν τις ουρές τους. Το ίδιο έκανα κι εγώ. Την έκοψα μόνη μου και είμαι πολύ ευτυχισμένη με την απόφασή μου. Χωρίς ουρά νιώθω πιο ανάλαφρη, τρέχω πιο γρήγορα, πιάνω πιο εύκολα την τροφή μου. Πρέπει λοιπόν να κάνετε κι εσείς το ίδιο». Οι Αλεπούδες τάχασαν. Μερικές μάλιστα άρχισαν να τραβούν με μανία την ουρά τους όταν... «Σκέτες ανοησίες», φώναξε η γεροντότερη Αλεπού. «Δεν καταλαβαίνετε ότι έχασε την ουρά της και τώρα σας θέλει και εσάς χωρίς ουρά για να νιώθει καλύτερα? Σας κοροϊδεύει, καημένες μου». Τότε η Αλεπού με την κομμένη ουρά κατέβασε το κεφάλι και έφυγε γρήγορα από κοντά τους, ντροπιασμένη. Η Αλεπού με την κομμένη ουρά. Ηθικό δίδαγμα. Μια συμβουλή που δίνεται από συμφέρον είναι καλύτερο να τη σκέφτεσαι περισσότερο πριν την ακολουθήσεις.